Γεια σας, καλώς ήρθατε στο κανάλι μου. Πάμε σήμερα να φτιάξουμε ένα φαγητό με πρωταγωνιστή τη μελιτζάνα. Έτσι γίνεται πεντανόστιμο, μπορεί να σταθεί σε οποιοδήποτε τραπέζι, ακόμα και σε μπουφέ. Μην ξεχνάτε να κάνετε κοινοποίησεις στα βίντεό μου, να κάνετε γραφούλα στο κανάλι μου, ό,τι θέλετε να έρθετε στις ομάδες μας μαγειρικές απολαύσεις και Γιώργος Ζόλης μαγειρικές απολαύσεις. Γράψτε μου ένα σχόλιο από πού με βλέπετε ή αφήστε μου μια καρδούλα γιατί με βοηθάτε πάρα πολύ με αυτό να συνεχίσω. Και τώρα πάμε να σας δείξω την εκτέλεση και τα υλικά. Εδώ έχω ένα μπολ με νεράκι, έτσι. Θα βάλω μία και δύο κουταλιές της σούπας αλάτι. Θα ανακατέψω. Λοιπόν, θα κόψουμε φέτες μισό πόντο. Θα τις βάλουμε στο νερό. Θα τις βάλουμε όλες μέσα στο νερό και θα τις αφήσουμε τουλάχιστον για 20 λεπτά σε περίπτωση που κάποια είναι πικρή να ξεπικρίσει, έτσι. Εγώ θα κόψω τώρα, έχω κι άλλες εδώ, θα κόψω και τις άλλες και θα σας δείξω σε λιγάκι τη διαδικασία. Ανάψτε το φούρνο σας 200 βαθμούς αντιστάσεις πάνω κάτω. Σε ένα ταψί βάλτε λαδόκολλα. Και θα βάλετε κολλητά τη μία μελιτζάνα δίπλα στην άλλη. Όλες τις μελιτζάνες θα τις βάλουμε στο ταψί μας. Τις στεγνώνουμε λιγάκι όπως βλέπετε. Θα βάλω λίγη καπνιστή πάπρικα. Μην την φοβάστε την καπνιστή την πάπρικα, είναι ουδέτερη, οπότε και λίγο παραπάνω να σας πέσει δεν υπάρχει κανένα πρόβλημα. Λίγο θυμαράκι. Πιπέρι. Ψεκάζουμε με ελαιόλαδο. Βάζουμε και τις υπόλοιπες. Κοιτάξτε το νερό πως έχει γίνει. Βλέπετε. Θα βάλω και σε αυτές λίγη πάπρικα. Θυμαράκι. Βάζω ελαιόλαδο, περίπου 50 γραμμάρια είναι και τις βάζω στο φούρνο στους 200 βαθμούς αντιστάσεις να ψηθούν για μισή ώρα. Μέχρι να ψηθούν οι μελιτζάνες μου, σε ένα τηγάνι θα καλύψω τον πάτο του τηγανιού με ελαιόλαδο, 100 γραμμάρια περίπου. Θα βάλω 4 σκελίδες σκόρδο, 3 μεγάλα κρεμμύδια κομμένα κυβάκια, 2 πεπεριές γλυκές φλωρίνης. Θα τα σοτάρουμε για 5-10 λεπτά από την ώρα που θα ξεκινήσει ο θόρυβος του σοταρίσματος. Το σοτάρισμά μου έχει ξεκινήσει. Ωραία. Εδώ έχω μαϊντανό. Το ρίχνουμε και αυτό μέσα. Και αφού έχει περάσει το 5 λεπτό θα ρίξουμε μισό κιλό κιμά μοσχαρίσι. Θα σοτάρουμε όλα μαζί και σπάμε όσο μπορούμε περισσότερο το κιμά σε μικρά κομμάτια. Σοτάρουμε καλά μέχρι να αλλάξει ο ήχος. Θα τον ακούτε, αρχίζει και αλλάζει ο ήχος. Μόλις αρχίσει και αλλάζει ο ήχος σημαίνει ότι πάμε καλά και ότι φτάνουμε προς το τέλος. Μία κουταλιά της σούπας καπνιστή πάπρικα, αλάτι, πιπέρι. Η καπνιστή πάπρικα δίνει άρωμα, γι' αυτό και με βλέπετε και βάζω σε πολλά φαγητά. Δεν καίει, είναι γλυκιά, αλλά δίνει νοστιμιά στο φαγητό. Αυτός είναι και ο λόγος που βάζω
σχεδόν σε όλα μου τα φαγητά καπνιστή πάπρικα. Και δίνει ένα χρώμα στο φαγητό μου. 2 κουταλιές της σούπας πελτέ. Σε αντίθεση με άλλα φαγητά εδώ δεν θα βάλουμε σάλτσα ντομάτας, γιατί δεν θέλουμε πολλά υγρά, θέλουμε το φαγητό μας να είναι στεγνό. Συνεχίζω το σοτάρισμα για 2 λεπτά, να αναδείξω πελτέ τα αρώματά του και επανέρχομαι. Αφού σοτάραμε για 2 λεπτά θα βάλουμε ένα ποτηράκι του κρασιού νερό. Εννοείται ότι αν θέλετε μπορείτε να βάλετε και μπαχαρικά, έτσι, μην κοιτάτε εγώ που δεν βάζω. Δεν μου αρέσουν πολύ τα μπαχαρικά γιατί αλλοιώνουν τη γεύση του φαγητού. Θα βάλω μπαχαρικά εκεί που πρέπει. Λοιπόν, σκεπάζω, χαμηλώνω τη φωτιά μου στο μισό και το αφήνω για 5 λεπτά να ρουφήξει την υγρασία που έχω ρίξει. 5 λεπτά μετά ο κιμάς μας είναι έτοιμος και αυτό που έχουμε να κάνουμε είναι να πάρουμε ένα 26 ταψί, εγώ το κάνω σε αποσπόμενη φόρμα γιατί θέλω να το βγάλω μετά για να το δείτε, έτσι. Εσείς όμως αν δεν έχετε δεν υπάρχει κανένα πρόβλημα. Λοιπόν, έχω κάνει τη φωλιά που θέλω, θα βάλω τυρί που λιώνει, έτσι, τυριά που λιώνουν, μπορείτε να βάλετε ό,τι τυρί θέλετε. Θα πάρω το κιμά μου και θα τον απλώσω πάνω στα τυριά. Κλείνω με τις μελιτζάνες. Θα χρησιμοποιήσω τις υπόλοιπες μελιτζάνες για να κάνω μία φωλιά. Θα ρίξω το υπόλοιπο τυρί, όχι όμως όλο μαζί. Σπρώχνω λίγο τις μελιτζάνες για να πάει τυρί και από την κάτω πλευρά, να πάει και στα πλάγια δηλαδή. Το τυρί που χρησιμοποίησα είναι 500 γραμμάρια, έτσι. Λοιπόν, και επειδή όλες οι αποσπόμενες φόρμες συνήθως χάνουνε, έτσι, εγώ το έχω βάλει στο ταψί με τη λαδόκολα που είχα τις μελιτζάνες και θα το φουρνίσω για 35 λεπτά, 30 με 40 λεπτά να λιώσουν τα τυριά και να πάρουν ένα ωραίο χρώμα στους 200 βαθμούς αντιστάσεις. Το φαγητό μου είναι έτοιμο, έτσι, δεν μου πήρε τόσο χρόνο που σας είπα πριν, μου πήρε λίγο λιγότερο, γύρω στα 25-20-25 λεπτά. Βέβαια αυτό είναι ανάλογα τη δύναμη του φούρνου σας, έτσι. Αν έχετε αδύναμο φούρνο μπορεί να σας πάει και 35 και 40 λεπτά. Λοιπόν, αφήνετε να κρυώσει, να σφίξουν λίγο τα τυριά και σερβίρετε. Έτοιμο, θα το δείτε και κομμένο, θα το δείτε στην αρχή του βίντεο. Εσείς μην ξεχνάτε να κάνετε κοινοποίηση στα βίντεό μου, να κάνετε γραφούλα στο κανάλι μου, ό,τι θέλετε να έρθετε στις ομάδες μας Μαγειρικές Απολαύσεις και Γιώργος Ζώρης Μαγειρικές Απολαύσεις και θα τα ξαναπούμε σύντομα με ένα επόμενο βίντεο, μια νέα συνταγή. Να είστε καλά.